Λέμε όχι στο σχολικό εκφοβισμό. Σταματάμε όλοι μαζί το bullying. Δώσε τέλος στο σχολικό εκφοβισμό. Ο σχολικός εκφοβισμός δεν είναι αποδεκτός από κανέναν ποτέ. Κάποιοι γελούν, ενώ άλλοι πληγώνονται. Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε. Ο σχολικός εκφοβισμός δεν είναι παιχνίδι. Είναι πόνος, φόβος, σιωπή. Μην φοβάστε να μιλάτε. Πάντα μιλάμε σε ενήλικα που εμπιστευόμαστε, καθηγητή και δαιμόνα. Ο σχολικός εκφοβισμός πληγώνει βαθιά την ψυχή και την αυτοπεποίθηση των παιδιών. Ο καθένας μας είναι μοναδικός και αξίζει σεβασμό όπως είναι. Η φιλία χτίζεται με σεβασμό, όχι με φόβο ή βία. Μια λέξη μπορεί να χτυπήσει πιο δυνατά από ένα χτύπημα. Όλοι διαφορετικοί, όλοι ίσοι. Μη φοβάσαι τη διαφορετικότητα. Να τη σέβεσαι και να τη στηρίζεις. Η διαφορετικότητα μας ενώνει και μας κάνει πιο δυνατούς. Μιλήστε, στηρίξτε τα θύματα και δράστε όλοι μαζί για να το σταματήσουμε.